Τώρα πάμε στη φωτιά που είχαμε στο άσος Βεϊκού, Γιώργο. Λοιπόν, η ώρα ήταν περίπου 8. Εδώ στο άσος είναι εδώ η πύλη εισόδου, ναι. Ακριβώς περίπου 500 μέτρα στο πρανές του βουνού. Σύμφωνα με πληροφορίες, δύο ανήλικοι λένε πληροφορίες ότι πετάξαν κάτι κροτίδες. Και έτσι πήρε φωτιά το σημείο. Αλλά ήταν άμεση η επέμβαση πυροσβεστικής. 18 πυροσβέστες με οχήματα ήρθαν εδώ και ένα αέριο μέσο και ένα πυροσβεστικό πριν νυχτώσει. Ναι. Οριοθετήθηκε αμέσως η φωτιά, δηλαδή 8 και κάτι ξεκίνησε, 9,5 ώρα είχε οριοθετηθεί, είχε σβήσει. Mm. Ναι, ναι. Ευτυχώς. Δεν επεκτάθηκε η φωτιά. Ήταν επικίνδυνη η φωτιά αυτή, πολύ. Ήταν πολύ επικίνδυνη η φωτιά. Από κάτω το ψυχικό. Ναι, ναι. Από κάτω πίσω, δηλαδή από εδώ είναι το ψυχικό. Έχει σπίτια, είναι. Έχει σπίτια, έχει πράσινο. Αστικό είναι. Είναι όλο μαζί που βοηθάει ψυχικό, πολύ. Ψυχικό, φιλοθέη. Και όλο το άλσος. Ναι, σωστά, ναι. Σωστά. Το άλσος. Ποτίστος. Όλα ποτίστος όλο το άλσος. Βέβαια. Και μετά η κατοικημένη περιοχή. Περιφερειακό γαλατσιού πάνω. Σωστά, σωστά. Ναι, ναι, βέβαια. Που έχουν αρκετό πράσινο, αρκετή ύλη δηλαδή. Ναι, για να μπορέσει να μεταφερθεί η φωτιά πάρα πολύ γρήγορα. Για να υπάρξει μεγάλο κίνδυνο. Φύσαγε κιόλα λιγάκι. Είχε αέρα χθε, σωστά. Είχε λιγάκι αεράκι. Φύσαγε και λίγο χθε. Οπότε ήταν όλο τώρα πάμε για τον. Πάμε στη σύλληψη ενός Τούρκου. Πάμε για τον 33χρονο. Ναι, ναι. Υπήκο Τουρκίας. Αυτό τι γίνεται η περίπτωση. Αυτός λοιπόν ήταν στο περιφερειακό Εγάλεο. Ναι. Τον είδανε, ένας περαστικός τον είδε και αμέσως πήγε η ομάδα Δίας και τον έπιασε παυτοφόρο να έχει πάνω του δύο αναπτήρες και να έχει και για προσάναμα να έχει ένα σφουγγάρι. Mm-hmm. Το εμπότισε, ξέρεις, με έφλεκτο υλικό και το έβαζε. Το παραδέχτηκε. Το παραδέχτηκε. Mm-hmm. Τι είναι η περίεργη περίπτωση τώρα. Τούτος ο άνθρωπος μέσα από τον Εύρο είχε κάνει 4 Τετάρτου έτοιμα για άσυλο. Και 16 έκτου τώρα θα εξεταζόταν η υπόθεσή του. Συνήθως ήταν και ο αιτητής. Συνήθως για να μετά το 2016 το πραξικόπημα, για να περάσουν για να πάρουν άσυλο, δηλώνανε ή επίπεδο υψηλού μορφωτικού επίπεδου ήταν αυτοί να περάσουν, ή ΛΟΑΤΚΙ, ή οτιδήποτε για να έχουν την έβνοια. Εκείνος είχε δηλώσει. Εκείνος είχε δηλώσει τι. Και γιουλετιστής και ότι ήταν υψηλού επίπεδου μορφωμένος. Μάλιστα, μάλιστα. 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 Ναι, φωτιές. Και ΛΟΑΤΚΙ. Α, και τα τρία είχε δηλώσει, εντάξει. Και τα η φωτιά στο Εγάλαιο, λοιπόν, στο όρος εκεί πέρα. Παρόλα αυτά τον πιάσανε. Η φωτιά στο Εγάλαιο. Όχι να διαβάζει, τον πιάσανε αλλά ευτυχώς. Να βάζει φωτιά. Ακριβώς. Ναι. Θα περάσει εισαγγελέα σήμερα. Ναι. Και όπως είπε ο κύριος Σικίλιας, ο νόμος που άλλαξε τελευταία είναι αμήλικτος. Ναι, ναι. Είναι αμήλικτος ο νόμος. Ναι, ναι. Ευτυχώς που δεν επεκτάθηκε φωτιά. Είδανε, λοιπόν, είχαν δει και κάτι εκεί που κάνουν βόλτα ότι υπήρχε καπνός στον περιφερειακό Εγάλαιο πάνω. Και αμέσως ειδοποίησε η πυροσβεστική και η φωτιά δεν επεκτάθηκε. Για φαντάσου να πήγαινε προς το Χαϊδάρι, να πήγαινε από εκεί στον αστικό ιστό. Ναι, ευτυχώς ναι. Το παραπέντε. Ναι. Πιάστηκε με δύο αναπτήρες και ένα στουπί στα χέρια, έτσι δεν είναι, Γιώργο μου. Βρέθηκε και ένα σφουγγάρι, ναι, που ήταν μάλιστα. Για προσάναμα. Μάλιστα. Μάλιστα. Να το βάλει εκεί και να δέχεται, δηλώσει τη φωτιά. Αν είναι ο υπαίτιος και για τις δύο άλλες φωτιές που είχατε ξεσπάσει στην περιοχή. Ακριβώς. Προθύστερα. Πριν μια εβδομάδα. Μάλιστα. Κάτσε, παιδιά, ναι, καλοκαίρι ναι. Έρχεται δυστυχώς και έχουμε κακό παρελθόν. Πολύ κακό παρελθόν. Προσοχή πολύ. Γενικά γιατί. Γιατί έβρεξε τώρα και τα χόρτα αυτά που γίνανε από ψήλωση το τελευταίο διάστημα θα αναπτυχθούν πάλι. Mm. Πάντως είναι περίεργη δηλαδή η υπόθεση. Να έχουμε το νου μας. Είναι περίεργη η υπόθεση αυτή. Τον Τούρκο υπήκο. Τι δουλειά έχει ο Τούρκος υπήκος να βάζει φωτιά στο Εγάλαιο. Είναι, δεν είναι γιουλενιστής ή οτιδήποτε άλλο. Πρέπει να δω αν συνδέεται με τις δύο προηγούμενες. Φαντάζομαι ότι θα το δουν οι αρχές δύο και τρεις φορές παραπάνω. Καλημέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γιώργο Τσελίκα. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν.